γρήγορη και επίγουσα ενημέρωση, γιατί έχω και λήψεις, ρε φίλε. Όλα μαζί πρέπει να τυχαίνουν. Το τελευταίο τρίμηνο κυκλοφορεί μια ψεύτικη διαφήμιση που είναι τέρμα απάτη και χρησιμοποιούν τη μούρη μου και τη φωνή μου με AI. Μα λέγες πού το έχουν φτάσει. Και λέω εγώ, ρε παιδί μου, ψεύτικα να κατεβάσετε μια εφαρμογή και κερδίζει λεφτά και κάτι τις μαλακίες. Προφανώς έβαλαν εμένα λόγω και του προηγούμενου μου βίντεο και λίγο τρόλ, αλλά και θέλουν και να σκαμάρουν κόσμο. Οπότε, άμα δείτε στο Facebook ή στο Instagram και σε Reels και σε Stories κτλ. Να ξεκινάει μια διαφήμιση με ειδήσεις που λέει ο YouTuber blogger Μάνος προτείνει αυτή την εφαρμογή και μετά βάζουν εμένα και κουνιέται και το στόμα μου όντως και ακούγεται και σαν η φωνή μου να λέω κατεβάστε αυτή την εφαρμογή. Προφανώς και είναι ψεύτικο. Το λέω για κάποια άτομα, κάνει μπαμ γενικά, αλλά το λέω για κάποια άτομα που ίσως να μην το καταλάβουν. Να είναι λίγο καμένοι εκείνη την ώρα για να ακούσουν εμένα να λέω κατεβάστε αυτή την εφαρμογή. Με τίποτα. Πατήστε άμα τη δείτε απάτη, δηλαδή κάντε το αναφορά, ρε παιδί μου, γιατί έχω κάνει τα πάντα. Το Facebook με έχει γράψει στα αρχίδια